Γεια σας, είμαι ο Δημήτριος Μπεθάνης. Το θέμα μας σήμερα, φίλοι μου, είναι η απλή λογική. Μια χώρα όπως είναι η Ελλάδα, μια χώρα που έχει το μεγαλύτερο πολιτισμό ως παρελθόν, που είναι η μητέρα, ο πατέρας, η γιαγιά και ο παππούς του δυτικού επωνομαζόμενου πολιτισμού και επηρεάζει και την υπόλοιπη ανθρωπότητα. Είναι μια χώρα καθοριστικής σημασίας, είναι μια σημαντική χώρα, όχι γιατί είμαστε Έλληνες, γιατί αυτή είναι η ιστορία της. Έχουμε κληρονομήσει ένα από τα πιο ωραία οικόπεδα στον πλανήτη. Έχουμε ένα πολιτισμό απέραντο και έχουμε δίπλα μας τους Αλβανούς να μας κοροϊδεύουν, τους Σκοπιανούς να προσπαθούν να μας εξαπατήσουν, τους Βούλγαρους πρώην κομμουνιστική χώρα να μας πουλάει αυτοκίνητα, τους Τούρκους να μας περιφρονούν και να διαφορούν παντελώς, φαίνεται σαν να είμαστε τελείως αδύναμοι απέναντί τους. Δηλαδή έχουμε και πολλά μειονεκτήματα, εκτός τα μεγάλα προτερήματα, κάπου χωλαίνει η κοινωνία και η χώρα. Για να δούμε με την απλή λογική. Μπορούμε να λύσουμε κάτι από αυτά τα προβλήματα? Τι μπορούμε, πώς μπορούμε να προσφέρουμε, τι φταίει? Φταίνε πάντα οι πολιτικοί στην Ελλάδα? Φταίει... Να το δούμε καλύτερα. Πάμε μαζί, φίλοι μου, από τον ουρανό, να κοιτάξουμε από πολύ ψηλά, όχι από το σύμπαν, από τον ουρανό ψηλά, όχι από τους εθεροβάμονες λίγο πιο πάνω, αλλά να κοιτάξουμε την χώρα μας, την κοινωνία μας από ψηλά. Η Ελλάδα στη λεγόμενη μεταπολίτευση, που είναι οι δεκαετίες που ζούμε οι περισσότεροι από εμάς που είμαστε εν ζωή τώρα, δηλαδή από το 1974 έως και σήμερα, είχε δύο κόμματα που την κυβερνούσαν. Η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ, δηλαδή η δεξιά επωνομαζόμενοι και οι σοσιαλιστές. Αυτοί ήταν συνεχώς οι κυβερνήσεις. Αυτές οι κυβερνήσεις κατάφεραν κάποια στιγμή με την παγκόσμια κρίση, με τις τράπεζες στην Αμερική κλπ. Κατάφεραν να πτωχεύσουν την χώρα, δηλαδή να τη ρίξουν κυριολεκτικά στα βράχια, όχι στην ξέρα, στα βράχια. Όταν μπήκαμε σε τέλεια πτώχευση, δηλαδή κυριολεκτικά πτωχεύσαμε, κατάφερε η χώρα και ανταπεξήλθε με κάποιους τρόπους. Να θυμάστε, τα δύο μεγάλα κόμματα, η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ, είναι οι υπεύθυνοι για την κατάντια. Όταν έπεσε η χώρα σε αυτό το σημείο, το έσχατο σημείο που είχε βρεθεί, να παρακαλάει να βρει λίγα χρήματα να πληρώσει μισθούς, συντάξεις, την υγεία, την παιδεία κλπ. Αυτά τα δύο κόμματα συνασπίστηκαν, αυτοί που ήταν υπεύθυνοι για την καταστροφή της χώρας, η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ, συνασπίστηκαν και έκαναν μια κυβέρνηση συνασπισμού με τους δύο μαζί, η κυβέρνηση Σαμαρά-Βενιζέλου. Αυτοί μέσα από πολλές προσπάθειες που έκαναν και γνωρίζοντας που χωλαίνει η χώρα και η κρατική μηχανή, γιατί αυτά ήταν οι κυβερνήσεις, δεν υπήρξε άλλη κυβέρνηση, κατάφεραν, έκαναν κάποιες κινήσεις και μας χάρισαν, αυτοί που τους χρωστάγαμε τα χρήματα, μας χάρισαν πάνω από 100 δισεκατομμύρια ευρώ. Δηλαδή τα χάρισαν γιατί ήξεραν ότι μπορούσαν να τα διεκδικήσουν, να τα πληρώσουν, αλλά αυτό ελάφρυνε τη θέση της χώρας. Επίσης, αυτό ήταν το ένα σημείο που κατάφερε αυτή η κυβέρνηση συνασπισμού. Επίσης, έκανε το μεγαλύτερο βήμα που έχει κάνει η χώρα, όχι μόνο στη μεταπολίτευση, αλλά και μετά από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Καταλαβαίνοντας ότι η χώρα τρώει τις σάρκες της με το μηχανισμό που λέγεται κράτος, αυτό που λέγω καρκίνωμα και γάγκρενα, το δημόσιο, αυτό το γνώριζαν αυτοί εκ των έσω, αφού ήταν πρώην κυβερνήτες, αποφάσισαν να κάνουν μια πολύ γενναία πράξη, να αξιολογήσουν το δημόσιο, τους δημόσιους υπαλλήλους και να απολύσουν τους περιτούς από τους δημόσιους υπαλλήλους. Να τους διώξουν, να πάνε σπίτια τους. Και το ξεκίνησαν αυτό. Δηλαδή θα δώσω ένα παράδειγμα για την ιστορία. Έδιωξαν τις καθαρίστριες σε ένα υπουργείο που είχε 300 καθαρίστριες, αλλά τον καθαρισμό τον έκανε η ιδιωτική εταιρεία. Αυτές δεν είχαν έργο, απλώς είχαν διοριστεί ως καθαρίστριες χωρίς να καθαρίζουν. Ένα απλό παράδειγμα. Ή διώξανε φύλακες από τα σχολεία που δεν χρειαζόταν, δηλαδή περιττοί που παρασιτούσαν. Η κοινωνία των Ελλήνων, εσείς που με βλέπετε, οι περισσότεροι από την κοινωνία, όχι όλοι, τι κάνατε όταν αυτή η κυβέρνηση είπε ότι θα απολύσει από το δημόσιο, δηλαδή θα κόψει καρκίνωμα και γάγκρενα με τον Ιστέρη και θα τους πετάξει να πάνε να εργαστούν όπου μπορούν και όπου είναι πρόβλημά τους. Αυτό είναι ένα άλλο πρόβλημα, δεν μιλάμε για αυτό. Έπρεπε να φύγουν γιατί πληρωνόντουσαν χωρίς λόγο, υπήρχαν στο δημόσιο χωρίς λόγο. Τι έκανε η κοινωνία των Ελλήνων, ιδίως οι αριστερόφρονες? Βγήκατε στην πλατεία, πήγατε στο Σύνταγμα και στις πλατείες της Ελλάδος, στην Άνω Πλατεία, στην Κάτω Πλατεία, στην Πέρα Πλατεία, στη Δόθε Πλατεία, στην Άνω Κάτω Πλατεία και πήγατε και διαδηλώσατε την αντίθεση σε αυτή την κυβέρνηση, η οποία για πρώτη φορά τόλμησε να κάνει κάποια βήματα προς τα εμπρός. Ποιο ήταν το αποτέλεσμα? Εσείς
οι αριστερόφρονες, ιδίως, όλοι οι Έλληνες φταίνε, αλλά ιδίως οι αριστερόφρονες που βγήκατε στις πλατείες, ρίξατε μια κυβέρνηση που είχε καταφέρει να σώσει την Ελλάδα και έχει αρχίσει να βγαίνει από τα προβλήματα για να φέρετε το μούλο του έθνους, τον προδότη των Φρεσπών, ένα αγράμματο σκουπίδι της πολιτικής, έναν που δεν ήξερε να πει καλημέρα, να τον κάνετε πρωθυπουργό, με αποτέλεσμα να πάει αυτή η νέα κυβέρνηση της αριστεράς που λεγόταν ΣΥΡΙΖΑ, η αριστερή δηλαδή, να πάει στις πρέσπες να πει οι Σλάβοι, οι Γύφτοι και οι Αλβανοί των Σκοπίων είναι Μακεδόνες. Ο προδότης πήγε εκεί πέρα. Αυτόν τον επιλέξατε εσείς. Ρίξατε τους άλλους να φέρετε αυτόν. Και πήγε στην Ευρώπη και όταν είδαν αυτοί ότι έχουν ένα πανίβλακα απέναντί τους, ξαναπήρανε με ένα καινούριο μνημόνιο τα 100 τόσα δισεκατομμύρια που μας είχαν χαρίσει. Ποιος ευθύνεται γι' αυτό? Τη μεγαλύτερη ευθύνη την έχετε εσείς οι αριστερόφρονες που βγήκατε στις πλατείες. Γιατί δεν καταλαβαίνατε και τότε αλλά και τώρα την είναι η παγκόσμια πολιτική, την είναι η παγκόσμια ιστορία, την είναι η παγκόσμια σκακέρα. Όλοι οι αριστερόφρονες νομίζατε ότι η Αμερική, η Αγγλία είναι εδώ λίγο πιο πέρα από το Κρυεκούκι, λίγο πιο πέρα από το Λιόπεση. Κάνατε ένα τραγικό λάθος και έχετε μεγάλη ευθύνη για την κατάντια της χώρας. Κάποιος πρέπει να το πει επιτέλους στους Έλληνες. Όλοι εσείς που βγαίνετε στις πλατείες συμμετέχετε σε κάθε βλάβη που έχει η χώρα με καθοριστική συμμετοχή και σε μερικά σημεία είσαστε τελείως ένοχοι. Αυτό θα το ξεκαθαρίσουμε εδώ και τώρα. Θα πει κάποιος, κύριε Μπεθάνη, επειδή ο Σαμαράς ή ο Βενιζέλος διώξανε από το δημόσιο, εντάξει, είναι μια θεάριστη πράξη για την Ελλάδα. Αυτό φτάνει να πούμε ότι φταίνε οι Έλληνες πολίτες και ότι έχουν τόσο μεγάλη ευθύνη οι αριστερόφρονες και θα το δούμε. Τώρα αυτό έχει γίνει τη δεκαετία του 10, είναι 2012-2015 περίπου αν θυμάμαι καλά, αλλά δεν παίζει ρόλο η χρονολογία, αυτά συνέβησαν τότε. Τώρα τη στιγμή που μιλάω είναι 2025. Η μεγαλύτερη χώρα στον πλανήτη από σχέση δύναμης, πανεπιστημίων, παιδείας, έρευνας, διαστημικών προγραμμάτων, από στρατηγική, η ισχυρότερη χώρα στην ιστορία του 20ου και του 21ου αιώνα είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Είναι ο ηγέτης του πλανήτη, είτε αρέσει στους αριστερόφρονες είτε όχι. Είναι ο εχθρός που φοβούνται όλοι και ο φίλος που χαίρονται όλοι να είναι παρά το πλευρό του. Αυτή η χώρα με τα άπειρα πανεπιστήμια που καθοδηγούν τον πλανήτη αυτή τη στιγμή, με τη μεγαλύτερη οικονομία και τη μεγαλύτερη στρατηγική δύναμη, τώρα μετά 10 τόσα χρόνια έφτασε σε ένα σημείο και βγαίνει δημόσια επίσημα η κυβέρνηση και λέει το κράτος είναι η καταστροφή των Ηνωμένων Πολιτειών. Το κράτος πρέπει 75% να φύγει κακώς από τις υπηρεσίες ως περιττά παράσιτα. Αυτό που έχω πει και εγώ ξεχωριστά ότι είναι καρκίνωμα και γάγρινα. Δηλαδή η Αμερική λέει αυτό που είπε η κυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου το 12-15 που εσείς οι αριστερόφρονες την ρίξατε. Έχουμε μία περίπτωση που οι πολιτικοί με όμικρον γιώτα, οι άνθρωποι δηλαδή που πολιτεύονταν τότε στην Ελλάδα και κυβερνούσαν είναι πάνω από 10 χρόνια μπροστά από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Γιατί το λέει το γεγονός, δεν είναι θέμα τι λέει κάποιος Δημήτριος Μπεθάνης ή τι αρέσει σε εσάς. Τώρα η Αμερική αντιγράφει αυτό που έκαναν Έλληνες πολιτικοί πριν 10 τόσα χρόνια. Ποιοι σταμάτησαν αυτή τη σκέψη, αυτή την κίνηση να μειώσουμε το δημόσιο και να αξιολογήσουμε κάθε εργαζόμενο που υπάρχει στη χώρα, ιδίως στο δημόσιο, αλλά κατ' επέκταση η αξιολόγηση θα πήγαινε και στον ιδιωτικό τομέα. Εσείς οι αριστερόφρονες βγήκατε στις πλατείες. Και λέτε τι πράγματα είναι αυτά, θα διώξεις καθαρίστριες. Αν θέλετε να πληρώνετε καθαρίστριες, στο σπίτι σας. Δεν τις φορτώσετε σε όλη την Ελλάδα. Αλλά εδώ είναι ιστορικό κλασικό παράδειγμα. Είχαμε πολιτικούς που είναι 10 τόσα χρόνια μπροστά από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Εσείς τους διώξατε. Να συνεννοηθούμε. Έχετε ευθύνη. Εσείς, όχι ότι δεν έχουν οι υπόλοιποι Έλληνες, αλλά δεν βγήκαν όλοι οι Έλληνες στις πλατείες. Λέει, την αξιοπρέπειά μας. Η αξιοπρέπεια δεν στη δίνει κάποιος, δεν είναι κάτι υπαρκτό, δεν πας στο σούπερ μάρκετ να αγοράσεις. Είσαι άξιος και σου πρέπει η αξιοπρέπεια, έτσι υπάρχει, γιατί την έχεις. Και εσείς βγήκατε στις πλατείες, ρίξατε την κυβέρνηση που έσωσε τη χώρα για να πάμε να φέρουμε τον μούλο των Πρεσπών. Δεν έχετε ευθύνη και αν το αρνηθείτε τι θα γίνει, δεν θα ισχύει στην ιστορία. Για σκεφτείτε το λίγο, σκεφτείτε το μόνοι σας. Αφού έχουν περάσει όλα αυτά τα χρόνια, έχουμε ζήσει αυτή την καταστροφική εποχή που δεν είχε λεφτά η Ελλάδα και ακόμη χρωστάει τα πάντα, δηλαδή είναι υπερχρεωμένη σε όλους τους τομείς και σέρνεται ουραγός πίσω από τις εξελίξεις. Τώρα, τη στιγμή που μιλάω, γιατί συγκρούονται στη Βουλή για τα τέμπη,
τραγικό ατύχημα σιδηροδρομικό, το λέω για την ιστορία που συνέβη τώρα σε αυτή την εποχή, πριν 2 χρόνια. Και βγαίνουν στη Βουλή και συγκρούονται τώρα. Και κάθισα και τους είδα. Δεν τους βλέπω εγώ ποτέ αυτούς τους ανθρώπους. Γιατί είναι άχρηστοι από αυτούς. Όταν τους παρακολουθείς, χάνεις. Δεν προσθέτεις κάτι στη ζωή σου, χάνεις. Αλλά τους δω από περιέργεια. Βλέπω λοιπόν το Πασόκ, αυτοί που είναι υπεύθυνοι για το καταστροφικό αυτό προηγούμενο, η κρατική μηχανή να ζει εις βάρος, να μην προσφέρει τίποτε και να παρασιτούν κυριολεκτικά. Τι λέει το Πασόκ? Άμεσες προσλήψεις. Προσέξτε, αυτή τη ζημία που έχουν κάνει και έχουν καταστρέψει στη χώρα, όχι μόνο δεν αλλάζουν, τι λένε? Άμεσες προσλήψεις ζητάει το Πασόκ τώρα. Η Ελλάδα είναι υπερχρεωμένη και αυτοί λένε πώς θα βάλουμε τα παιδιά μας να ζουν εις βάρος των άλλων. Αν πεθάνει η χώρα δεν μας ενδιαφέρει καθόλου. Μας είναι αδιάφορο. Αυτό ζητάει. Τι λέει ο ΣΥΡΙΖΑ? Είναι υποστελεχωμένες οι υπηρεσίες. Γι' αυτό δεν λειτουργούν σωστά. Τι λέει το ΚΚΕ? Προσλήψεις, θέλουμε προσλήψεις. Με τις λέξεις που λέω, αυτές έχουν χρησιμοποιήσει. Δεν τις αλλάζω, με τις συγκεκριμένες λέξεις. Δηλαδή τι λένε αυτοί οι άνθρωποι τώρα? Η παγκόσμια κοινότητα σκέφτεται πως θα μειώσει το κράτος και έρχονται τα μεγάλα κόμματα της αριστεράς, δηλαδή το ΠΑΣΟΚ, ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΚΚΕ, και λένε πώς θα προσλάβουμε, πώς θα ζουν εις βάρος μας. Γιατί όλη η κρατική μηχανή είναι στελέχη δικά τους. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι τώρα ζητάνε να επαναλάβουμε την καταστροφή. Ποιος φταίει? Εσείς που τους ψηφίζετε. Εσείς που τους ψηφίζετε, ποιος φταίει? Η Αμερική φταίει, η Αγγλία, ή η Γερμανία που τη μισείτε, ή η Ευρωπαϊκή Ένωση? Εσείς τους ψηφίζετε αυτούς και λέει φέρτε κι άλλους να ζουν εις βάρος. Τώρα το λένε. Τη στιγμή που μιλάω, το 25. Έρχονται και λένε έχουμε υποστελέχωση. Ωραία. Έχουμε ένα τραγικό ατύχημα που τώρα όλη η Ελλάδα αντί να κάνει μνημόσυνο και να βγει στη μνήμη των παιδιών, να πάει να φυτέψει ένα δάσος, να πάει να καθαρίσει μια πόλη, να φτιάξει ένα καινούριο πάρκο στα Τέμπη, ένα δάσος τέλος πάντων, τι λένε? Έχουμε υποστελέχωση να προσλάβουμε τώρα. Και βγαίνουν στις πλατείες και πάνε κόντρα στην κυβέρνηση που λέει ότι πρέπει το κράτος να μειωθεί και ότι το κράτος ευθύνεται, οι υπάλληλοι ευθύνονται. Ένα σταθμάρχης, 2, 3, 4 ευθύνονται. Θα σας κάνω μια ερώτηση. Έχουμε 2 τρένα που συγκρούονται και λένε στο ένα τρένο είχαμε 4 σταθμάρχες. Από αυτούς τους 4 που είναι το 100% λείπανε οι 3. Το 75% έλειπε από την εργασία του. Το 25% ήταν το πιο ακατάλληλο που έμεινε. Δηλαδή έχουν ευθύνη. Στον άλλο σταθμό που έφυγε το άλλο τρένο, μπορούν να μας πούνε πόσοι σταθμάρχες ήτανε? Γιατί δεν το λένε? Γιατί δεν ήταν κανένας? Είχε σχολάσει και είχε πάει να δει τηλεόραση? Δεν ήταν κανένας? Ήτανε 4 και έλειπε το 75%. Και τι λένε αυτοί? Να προσλάβουμε. Είχαμε 4 και λείπαν οι 3. Πόσους θέλετε στο ΠΑΣΟ και στο ΣΥΡΙΖΑ και στο ΚΚΕ να προσλάβουμε? 40, 440.000, 4 εκατομμύρια να πάτε όλοι εκεί να ζείτε εις βάρος της χώρας, να πεθάνει η χώρα? Αυτό θέλετε? Δεν θα σας το επιτρέψουμε. Όσοι βγαίνετε στις πλατείες και μιλάτε με κόμματα που λένε να προσλάβουμε στο δημόσιο, είσαστε καμένο χαρτί, είσαστε τελειωμένοι άνθρωποι και κάποιος πρέπει να σας το πει. Εάν σας αρέσει ή δεν σας αρέσει δεν παίζει ρόλο, γιατί ο Δημήτριος Μπεθάνης δεν είναι δημοσιογράφος να πάρετε τον καναλάρχη. Ούτε είναι πολιτικός να πείτε δεν σε ψηφίζω. Είναι ο άνθρωπος που έχει το ανώτατο αξίωμα του έθνους και της χώρας, ο Έλλην πολίτης. Εσείς που πάτε στις πλατείες είσαστε συνυπεύθυνοι και άμεσα ένοχοι σε πολλά προβλήματα που έχει η χώρα μας. Να το ξεκαθαρίσουμε εδώ και τώρα. Εγώ δεν φοβάμαι να πω την αλήθεια. Μη με ψηφίσετε. Δεν υπάρχει αυτό. Είναι 4, λείπουν οι 3 και λέει να προσλάβουμε. Πόσους? 400.000 σταθμάρχες, πόσους? Και εξαδέρφοι της κουμπάρας σας, πώς θα γίνει αυτό? Για απαντήστε οι αριστερόφρονες. Λένε ευθύνεται η κυβέρνηση γιατί δεν έχουν αλλάξει τα συστήματα, δεν είναι ψηφιακά, δεν είναι ηλεκτρονικά. Μαζί σας. Συμφωνώ, δεν διαφωνώ. Αν είχαμε καλύτερα συστήματα, δεν θα είχαμε αυτό το τραγικό ατύχημα. Μαζί σας. Όταν όμως το τρένο υπάρχει στην Ελλάδα από το 19ο αιώνα με μία γραμμή, παρακαλώ, μία για πάνω κάτω, βορρά-νότο, είχαμε μία γραμμή από την Καλαμάτα μέχρι την Αλεξανδρούπολη. Και δεν είχαμε ένα ατύχημα χωρίς κανένα μηχάνημα. Άρα τα μηχανήματα ευθύνονται. Να απαντήσετε οι αριστερόφρονες από κάτω. Έχει πεδίο να γράψετε σχόλια. Δεν είχαμε ένα σοβαρό ατύχημα με μία γραμμή. Προσέξτε, το τονίζω γιατί τώρα έχουμε 2 γραμμές. Τώρα πώς γίνεται στις 2?
να πάνε 2 τρένα στην ίδια γραμμή, αυτό δεν το χωράει το μυαλό μου, δεν μπορώ να το ερμηνεύσω. Μπορώ όμως να ερμηνεύσω ότι εσείς είσαστε συνυπεύθυνοι για κάθε πρόβλημα που έχει γίνει. Γιατί δεν βγαίνει να πείτε τα παράσιτα που έχουμε διορίσει είναι άχρηστα και θέλαμε αξιολόγηση που είχε ξεκινήσει. Όχι, φταίει η κυβέρνηση. Μαζί σας φταίει, πάντα φταίει κάθε κυβέρνηση, αλλά για να φταίει κάθε κυβέρνηση και να την ρίξουμε πρέπει να έχουμε έναν καλύτερο να αντικαταστήσει την κυβέρνηση. Εσείς στις πλατείες τι λέτε, να ρίξουμε την κυβέρνηση, ας καταστραφούν όλα και θα δούμε τι θα γίνει. Δεν γίνεται αυτό, γιατί οι χώρες είναι σε συνεχόμενο πόλεμο, δεν είναι με όπλα, είναι με το πνεύμα, είναι με την οικονομία, είναι με την παιδεία. Ρίξτε την κυβέρνηση μαζί σας, στο πλευρό σας. Πρέπει την ίδια στιγμή να μου πείτε ποιον θα φέρετε. Θα φέρετε ένα αριστερό μπάζο που λέει ότι θα προσλάβουμε περισσότερους και είσαστε εσείς πολίτες χώρας να ανταγωνιστείτε την Ευρώπη, τη Βόρεια Αμερική, την Ιαπωνία, την Αυστραλία. Είσαστε τελειωμένοι. Δεν έχετε μέλλον. Άρα μην βγαίνετε να διαδηλώσετε αυτό που έχετε μέσα σας. Γιατί αυτό δεν βοηθάει. Καθίστε στα σπίτια σας να δείτε την τηλεόραση με τα τουρκικά σύριαλ, αυτή είναι η κατηγορία σας. Όχι θα αλλάξουμε κυβέρνηση να πάμε πιο κάτω, το δοκιμάσατε και φέρατε τον Τσίπρα, το σκουπίδι της ιστορίας. Έχω πει στο παρελθόν, δεν θέλω να θυμώσω, έχω πει στο παρελθόν, σε πολλά βίντεο το έχω επαναλάβει ότι το κράτος δεν είναι ότι τους πληρώνουμε, το κράτος είναι δολοφόνος. Χρησιμοποιώ τη λέξη όπως την έχω ξαναπεί. Πραγματικά δεν είναι εγκληματίας, είναι δολοφόνος. Πας στο νοσοκομείο, το έχω πει, συγγνώμη που το επαναλαμβάνω, να γίνει κτήμα των ανθρώπων. Και λέει είναι κλειστό. Νοσοκομείο κλειστό δεν υπάρχει στον πλανήτη. Και λέει κλειστό κυρία μου, θα πας στο άλλο. Και πεθαίνει ο άνθρωπος μέχρι να πάει. Αυτό είναι άμεση δολοφονία κανονική. Και κάθεστε εσείς να βγείτε στην πλατεία. Πήγαινε στα νοσοκομεία να πείτε έλα εδώ, ποιοι είναι μέσα εδώ, τώρα θα πιάσετε δουλειά. Δεν θέλετε, στο χωριό σας. Γιατί δεν βγαίνετε εκεί, αλλά βγαίνετε στην κυβέρνηση που δεν μπορεί να αντιδράσει γιατί αυτοί πάνε με τις ψήφους οι πολιτικοί και λέτε να τη ρίξουμε. Όποια κυβέρνηση, μαζί σας, να πάμε πιο μπροστά, όχι να πάμε πίσω. Θα κάνω επανάσταση, θα βγω στις πλατείες για να πάω πίσω, να ψηφίσω το Κουκουέ, να ψηφίσω τη Ζωούλα, να ψηφίσω τον Τσίπρα, την αδερφή από την Αμερική, ποιον. Όταν έχετε αντικαταστάτη να έρθετε και ο Δημήτριος Μπεθάνης θα είναι εδώ στο πλευρό σας. Γιατί θα πείτε αυτός είναι καλύτερος. Και τότε και εγώ θα βγω μπροστά από όλα εδώ Νέα Δημοκρατία, τελείωσε ο ρόλος σας. Στο περιθώριο. Αλλά όχι, μου λέτε να πέσει η κυβέρνηση για να προσλάβω και το λένε όλα τα κόμματα της αριστεράς. Πάτε καλά. Αυτοί τώρα σας δηλώνουν πώς θα καταστρέψουν τη χώρα. Τώρα μπροστά σας. Και θέλετε να βγείτε στην πλατεία. Βγέστε. Γιατί να καταστρέψετε τη χώρα. Αυτό κάνετε. Έχετε άμεση ευθύνη. Έχω πει ένα παράδειγμα, θα το επαναλάβω να δείτε πόσο κάτω έχετε πέσει και πόσο άσχετοι είσαστε με την παγκόσμια σκακέρα, τι γίνεται στον πλανήτη. Κάθε τι που μαθαίνουμε έρχεται από την παιδεία. Η βάση είναι η παιδεία. Τώρα βγαίνουν αυτή τη στιγμή καθηγητές στα σχολεία, ιδίως στα δημόσια σχολεία και λένε στα παιδιά πηγαίνετε στις πλατείες να διαδηλώσετε, να βγάλετε την κακία που έχουμε εμείς μέσα μας οι εκπαιδευτικοί, να τη ρίξετε στην πλατεία, στην κοινωνία, στην κυβέρνηση, στους πολιτικούς και δεν θα μπουν απουσίες. Ενώ τα παιδιά απουσιάζουν από το σχολείο, τα στέλνουν στις πλατείες και λέει δεν θα πάρετε απουσίες. Μα αφού έχουν απουσία, δεν είναι στο μάθημα. Όχι. Αυτή είναι η παιδεία στην Ελλάδα. Γιατί όλα τα σχολεία και η δευτεροβάθμια και η τριτοβάθμια είναι όλοι αριστερά στα ελληνικά απολυφάδια. Να το ξεκαθαρίσουμε εδώ και τώρα. Συνεννοηθήκαμε, αυτό που λέω είναι η πραγματικότητα. Γιατί βλέπετε τους μαθητές στην πλατεία, έχουμε απόδειξη. Δεν είναι θέμα τι λέω εγώ, όποιος και αν είμαι. Να πω το παράδειγμα το πραγματικό που το έχω ξαναπεί. Το βαφτιστήριο Μάρκος είναι στη Γερμανία. Έχει πάει 18 χρόνια σχολείο στη Γερμανία. Αυτά που είναι κάπως ανυποχρεωτικά, πρώτη, δεύτερη και τριτοβάθμια. Και κάποια ξεχωριστά που έχει κάνει, εντάξει που είναι πιο μεγάλος πια. Πόσες μέρες στα 18 χρόνια δεν έχει χάσει μάθημα στη Γερμανία λόγω καιρού, γιατί έχει και εκεί παγετούς. Έχει χιόνια, χειρότερο κλίμα από εμάς. Μπορεί να έχει μια απεργία, μπορεί να έχει μια πορεία, μπορεί να γίνει μια τραγική καταστροφή. Πόσες φορές στα 18 χρόνια το παιδί δεν έχασε μάθημα. Πόσες μέρες δηλαδή ήταν κλειστά το σχολείο. 5, 50, 500, πόσες. Μη σας κουράζω, ούτε μία μέρα.
18 χρόνια δεν έχασε μία μέρα, δεν έκλεισε το σχολείο. Μία, όχι 5-10 πορεία, ξέρω εγώ, πέσανε χιόνια ή έβρεχε. Μία δεν έχασε. Πώς θα πάει εσάς το παιδί σας να ανταγωνιστεί αυτόν τον Γερμανό και τον Σουηδό και τον Νορβηγό και τον Φιλανδό και τον Δανό και τον Ολλανδό και τον Αμερικάνο και τον Καναδό? Δεν μπορεί. Εσείς τι λέτε στο παιδί? Παιδί μου, μείνε απέδευτος, μείνε κατακάθι του πολιτισμού για να ρίξουμε την κυβέρνηση. Γιατί εμείς δεν ξέρουμε τι μας γίνεται. Ακόμη μιλάμε στα σχολεία για Στάλιν, μιλάμε για Λένιν και για Μάρξ. Ακόμη. Κάτι που έχει τελειώσει στην παγκόσμια κοινωνία. Δεν υπάρχουν αυτά πια τα θέματα. Οι κομμουνιστές πουλάνε αυτοκίνητα τώρα στην Ελλάδα, η Βουλγαρία. Έχουμε καταντήσει να είμαστε πιο κάτω και από τους δυτικούς και από τους πρώην κομμουνιστές. Πού να πάτε? Καθίστε στην άκρη αριστερόφρονος, να βγείτε στην πλατεία. Να κάνετε τι? Να διδάξετε μίσος, να διδάξετε θυμό? Πάτε στην πλατεία γιατί έχουμε μνημόσυνο. Είναι τα 2 χρόνια που χάθηκαν 50 τόσοι συνάνθρωποι μας. Αδίκως. Μαζί σας. Πάτε στην πλατεία γιατί έχουμε μνημόσυνο. Και πάτε να σπάσετε τα μάρμαρα από τις αρχαιότητες, να ρίξετε στην αστυνομία. Και είσαστε εσείς πολίτες, να πάρετε τα μάρμαρα να τα βαρέσετε στο κεφάλι σας. Συνεννοηθήκαμε? Δεν μιλάτε με δημοσιογράφο και ας θυμώσετε και ας γράψετε ό,τι θέλετε. Όποιος γράψει από κάτω, να μην γράψει Μπεθάνη δεν ξέρεις τι λες ή Μπεθάνη λες ανοησίες. Να γράψει επιχείρημα. Να πει, κύριε Μπεθάνη, εμείς πάμε τα μάρμαρα γιατί είμαστε πιο έξυπνοι. Να μας το εξηγήσει πώς. Να μας το εξηγήσει. Καμία απουσία, γιατί δεν έκλεισε 18 χρόνια το σχολείο και εδώ πάνε τα παιδιά στις πλατείες και βγαίνουν τα παιδιά στο σχολείο. Εγώ πήγα και έριξα πέτρες. Εσείς οι αριστερόφρονες τα στέλνετε τα παιδιά εκεί, να καταστρέψετε την Ελλάδα, να καταστρέψετε την κοινωνία των Ελλήνων. Αυτό είναι απόδειξη, δεν είναι μια ιδέα που λέω. Εδώ δεν μιλάμε για τον Πλάτωνα, ούτε μιλάμε για τον Αριστοτέλη. Μιλάμε για γεγονότα. Εσείς στέλνετε τα παιδιά σας στην πλατεία και δεν τρέπεστε. Και θέλετε να μιλήσετε για κυβερνήσεις. Θα βρει κάποιος, σε αυτό μπορώ να συμφωνήσω. Κύριε Μπεθάνη, η αριστερά δεν βλάπτει μόνο στην Ελλάδα. Συμφωνώ. Αλλά ο δυτικός κόσμος έχει παλαιότερες δημοκρατίες από την Ελλάδα, ισχυρότερες οικονομίες, καλύτερη παιδεία, καλύτερα πανεπιστήμια, έχει ένα πλούτο συσσωρευμένο και μπορεί να κάνει κάποια λάθη. Γιατί αυτή τη στιγμή η παρακμή της αριστερίλας, αυτής της μπόχας του ανθρώπινου πολιτισμού δεν υπάρχει στην Ελλάδα, υπάρχει και στη Δύση. Εντάξει, συμφωνώ. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Στη Γαλλία τώρα τη στιγμή που μιλάω, το μεγαλύτερο κόμμα, το ισχυρότερο, σε απόλυτους αριθμούς είναι η ακροδεξιά και δεν υπάρχει στην κυβέρνηση. Το πρώτο κόμμα σε ψήφους δεν υπάρχει στην κυβέρνηση. Πώς έγινε αυτό? Αυτό είναι επίτευγμα της αριστεράς. Συνασπίζουν και λέω όχι αυτοί, γιατί άμα έρθουν αυτοί θα μας πετάξουν από το Δήμο, θα μας πετάξουν από την περιφέρεια, θα μας πετάξουν από το πανεπιστήμιο που παρασιτούμε. Αυτό που κάνει η Αμερική. Και έχουν συνασπιστεί. Και το μεγαλύτερο κόμμα στη Γαλλία δεν είναι στην κυβέρνηση. Εντάξει, το αναγνωρίζω. Η αριστερά δηλαδή δεν είναι επιζήμια εδώ, είναι παγκοσμίως. Αλλά τώρα έχει αρχίσει η αφύπνιση. Η ακροδεξιά, όπως τη λένε στη Γαλλία, είναι πρώτο κόμμα. Μην είναι στην κυβέρνηση. Από στιγμή σε στιγμή θα ανοίξει την πόρτα της εξουσίας και θα πει τι είσαστε εσείς στα μπάζα στο χωριό σας. Είναι έτοιμο αυτό. Στη Γερμανία, τώρα έχει εκλογές στη Γερμανία αυτή τη χρονιά. Λίγο πριν είχαν μαζευτεί 100 τόσοι βουλευτές στο γερμανικό, στο Bundestag που είναι το κοινοβούλιο το γενικό της Γερμανίας, 100 τόσοι βουλευτές και υπέγραψαν να απαγορεύσουν στην ακροδεξιά να έχει κόμμα. Και η ακροδεξιά είναι το δεύτερο κόμμα σε ψήφους, έχει 20% στη Γερμανία. Και η αριστερά είχε βγει και μάζεψε υπογραφές βουλευτών να μην είναι κόμμα. Εντάξει, αυτό είναι μια παγκόσμια καταστροφή. Και ήρθε ο αντιπρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών επίσκεψη να μιλήσουν για την ειρήνη στην Ευρώπη και είπε στους Ευρωπαίους στα μούτρα, στους ηγέτες όλους και στους διπλωμάτες και στους πολιτικούς και στους υπουργούς, δεν είσαστε δημοκράτες, τους είπε, των Ευρωπαίων που επέρονται για την δημοκρατία. Γιατί η ακροδεξιά την έχει ψηφίσει ο λαός. Εάν συμφωνείτε ή διαφωνείτε είναι άλλο θέμα. Αλλά πρέπει αυτοί να είναι εδώ όταν μιλάμε για το λαό. Πού είναι αυτοί? Άρα εσείς περιφρονείτε τους ψηφοφόρους. Δεν είσαστε δημοκράτες. Και θύμος Ανώβερλε δεν ξέρει τι λέει η αριστερίλα της Ευρώπης. Και εσείς βγαίνετε στις πλατείες. Πού θέλετε να πάτε? Τελειωμένοι πολίτες. Μαζευτείτε και όταν λέτε να πέσει η κυβέρνηση, όποια κυβέρνηση, πρέπει την ίδια στιγμή να έχετε έτοιμο και τον Πρωθυπουργό. Όχι από τα σταλινικά κόμματα και τα λενινιστικά και τα μαρξιστικά, έναν Πρωθυπουργό που θα είναι δεξιά από αυτά που γνωρίζουμε, εκεί που βαδίζει η ανθρωπότητα τώρα αυτή τη στιγμή. Γιατί εκεί πάει η ανθρωπότητα. Εκεί πάει. Δεν θα σας ρωτήσουν εσάς. Πάει, όχι το λέω εγώ,
Όπου θέλετε, στο οποίο κοινοβούλιο, κοιτάξτε, στη Σουηδία, καλά, έχει και δεξιά που είναι ήδη κυβέρνηση, στην Ιταλία, στην Ουγγαρία, σε διάφορα σημεία. Και εσείς η ανθρωπότητα πάει δεξιά και η Ελλάδα βγαίνει στην πλατεία και πάει αριστερά. Πού πάτε, παιδιά, να μου πείτε και εμένα. Ο καύρος σας, τι είσαστε. Τι είσαστε, δεν σας έγκαλω στην τάξη, σας καταδικάζω ευθέως. Έχετε ευθύνη για την κατάδια και έχετε ευθύνη ακόμη και για τα τραγικά ατυχήματα όπως είναι των τεμπών. Είχαμε 4 και λείπανε οι 3. Αλλά δεν φταίνε αυτοί που λείπανε, φταίει η πολιτική εξουσία της χώρας, η οποία πριν 10 τόσα χρόνια είχε πει να τους αξιολογήσετε και δεν αφήσατε εσείς, οι αριστερόφρονες. Ποιος φταίει? Εσείς έχετε ευθύνη και είσαστε και ένοχοι, όχι μια απαλή ευθύνη. Να το ξεκαθαρίσουμε εδώ και τώρα, επειδή δεν τολμάει κανείς να το πει. Εγώ που αγαπάω και ζω με την αλήθεια είμαι υποχρεωμένος να το πω. Δεν το λέω με θυμό, με θλίψη το λέω. Έχουμε μνημόσυνο για τα τέμπη και πάνε να σπάσουν την πόλη, να κάψουν την πόλη. Αυτό δεν είναι μνημόσυνο. Αυτό είναι επανάσταση. Θέλετε επανάσταση? Ναι. Να γίνουμε μαρξιστικό καθεστώς? Όσοι το θέλετε, να πάτε στη Βόρεια Κορέα. Υπάρχει χώρα. Να πάτε εκεί να βρείτε την υγειά σας. Λέει η αντιπολίτευση, αυτοί που θέλουν να μεγαλώσουν το κράτος, να είναι οι ίδιοι, δηλαδή τα παιδιά τους όλοι να είναι στο κράτος, λέει συγκαλύπτουν το έγκλημα. Ωραία, αφού το ξέρετε εσείς ότι συγκαλύπτουν, να βγείτε εσείς να πείτε τι συγκαλύπτουν, ποιο είναι το έγκλημα και ποιοι είναι. Ό,τι ξέρει η κυβέρνηση το ξέρει και η αντιπολίτευση. Απευθύνομαι στους πολίτες. Ό,τι ξέρει αυτή τη στιγμή ο πρωθυπουργός της χώρας, το ξέρει και ο αρχηγός της αντιπολίτευσης και τα άλλα κόμματα. Όλοι αυτοί είναι πολιτικοί. Τους πληρώνουμε, άσχετα ότι είναι άχρηστοι, αλλά έχουν γραμματείς και αυτούς πληρώνουμε. Να βγουν αυτοί να μας πούνε. Γιατί λένε οι άλλοι συγκαλύπτουν. Όταν δεν το λες και είσαι στη Βουλή και εσύ συγκαλύπτεις. Να βγει το Πασόκ να μας πει, να βγουν οι προδότες του ΣΥΡΙΖΑ, να βγουν οι άλλοι προδότες του ΚΚΕ να μας πούνε τι συγκαλύπτουν. Ό,τι ξέρουν οι άλλοι, ξέρουν και αυτοί. Για πέστε μας. Αλλά δεν λένε, γιατί είναι όπως η αξιοπρέπεια. Μια καθόριστη, χωρίς έννοια λέξη συγκάλυψη. Πολλές τη συγκαλύπτουν. Τι να συγκαλύψουν? Τα μπάζα που λέτε, άκουσα τη Βουλή 2,5 μέρες, 1000 φορές άκουσα τη λέξη μπάζα. Δηλαδή κάτω από τα μπάζα τι κρύβεται, ποιος ξέρει τι κρύβεται, τα μυστικά του σύμπαντος. Τα μετακίνησαν τα μπάζα, ήρθαν τα μπάζα, πέσαν τα μπάζα, φύγαν τα μπάζα. Δηλαδή κάτω από τα μπάζα θα μάθουμε ότι συγκρούστηκαν 2 τρένα με υπαιτιότητα των δημοσίων κοπριτών. Δεν ξέρουμε ότι σκοτώθηκαν τόσοι. Αυτό δεν συγκαλύπτεται. Συγκαλύπτεται κάτω από τα μπάζα ότι αυτοί που έπρεπε να είναι στην εργασία τους δεν ήταν, δεν συγκαλύπτεται. Τι συγκαλύπτει, τι ακριβώς ψάχνετε ότι συγκαλύφθηκε? Ότι ήταν ατύχημα που σκοτώθηκαν άνθρωποι? Εντάξει, αυτό δεν μπορεί να το συγκαλύψει κανείς. Τι ψάχνετε στα μπάζα? Τι ψάχνετε? Γιατί ανήκετε στα μπάζα και ανήκουν στα μπάζα αυτοί που σας καθοδηγούν, τα κόμματά σας. Γι' αυτό τους αρέσει αυτή η λέξη. Αν μπάζα είναι, όλα μπορούν να κρυφτούν εκεί. Η βλακεία των ανθρώπων κρύβεται εκεί. Λέει, θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Δεν ασχολούμαι με αυτούς ποτέ και τώρα δεν θέλω να κάνω ένα τέτοιο βίντεο, αλλά κάποιος πρέπει να το κάνει. Να μπει μπροστά και να πει, παιδιά, όπα, πού πάτε? Stop. Βγαίνει ο ριζοσπάστης, θα σας πω επιλέξει. Συγκεκριμένες πηγές μεταφέρουν ότι έδρασαν οι αστυνομικοί ως κουκουλοφόροι κλπ. Είναι το βαρύ πυροβολικό της αριστεράς. Στα ελληνικά απολυφάδια. Δήθεν Μάρξ, δήθεν Λένιν, ό,τι αρλούμπα τους κατέβει. Βόρεια Κορέα. Συγκεκριμένες πηγές μεταφέρουν ότι έδρασαν οι αστυνομικοί κλπ. Να βγείτε να τις πείτε ποιες είναι. Να βγείτε να πείτε, η πηγή τάδε ήταν εκεί και λέει ότι έτσι. Τι σημαίνει συγκεκριμένες? Λέτε συγκεκριμένες και δεν ξέρουμε τι είναι συγκεκριμένες. Άντε κύριε στο ριζοσπάστη, οι επαναστάτες, έχετε μείνει στην εποχή του Στάλιν και προσπαθείτε να καταστρέψετε την πατρίδα μας, κόμμα και εφημερίδα που έπρεπε να απαγορεύεστε με αυστηρότητα. Ορίστε εδώ απόδειξη. Συγκεκριμένες πηγές, χωρίς να τις λέει, αλλά είναι συγκεκριμένες. Πού πάτε φίλοι μου στις πλατείες? Να κάνετε τι? Να πάμε όπισθεν? Όταν δεν μπορείς να πας μπροστά, πας όπισθεν σιγά σιγά ως κοινωνία συντονισμένη για να αλλάξεις δρόμο να πας πιο μπροστά. Εσείς πάτε όπισθεν για να φέρετε εξουσία από την αριστερά. Να πάμε ακόμη πιο κάτω από εκεί που ήμασταν. Τρώμε σφαλιάρες από τα Σκόπια, τη Βουλγαρία, από όλους. Από την Αλβανία θα να τρώμε μπουνιές στο τέλος. Εκεί θέλετε να μας πάτε. Είμαστε ουραγός να πάμε να ξεκολλήσουμε τελείως, να βγούμε έξω από την ιστορία. Δεν πάμε, βάζουν αγγελία εδώ που είμαι, να πάρουν ένα παιδί για δουλειά και δεν υπάρχουν παιδιά να έρθουν να δουλέψουν. Η Ελλάδα δεν πεθαίνει τώρα μπροστά μας. Γιατί αυτή λέει, θα διορίσεις εμένα, την κουμπάρα μου, την ξαδέρφη μου, τη συνυφάδα μου, τον πεθερό μου, τον ξάδερφο του πεθερού μου, να ζουν εις βάρος στο δημόσιο. Και εσείς πάτε να τους υποστηρίξετε στις πλατείες.
Πού θέλετε να πάτε, είσαστε τελειωμένοι. Πρέπει να μαζευτείτε και εγώ δεν σας εγκαλώ, σας καταδικάζω. Το επαναλαμβάνω. Να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Γίνονται τα τέμπη και έρχονται τώρα να πούνε ότι είναι λάθος η κυβέρνηση. Μαζί σας. Εγώ δεν είμαι με τη δεξιά, ούτε ήμουν ποτέ. Αλλά έχω τη λογική να κρίνω αφιψηλού. Είπαμε πάμε από τον ουρανό να τα δούμε. Γίνονται τα τέμπη και γίνονται εκλογές. Και ψηφίζουν αυτό το κόμμα τη Νέα Δημοκρατία. Και λέτε εσείς, όχι, δεν το δεχόμαστε. Εσείς θα αποφασίσετε. Η πλατεία θα αποφασίσει εάν οι εκλογές ήταν σωστές ή όχι. Ποιοι είσαστε εσείς? Οι κατσαπλιάδες του Κουκουέ και τα μπάζα, οι προδότες του ΣΥΡΙΖΑ που πήγανε στις πρέσπες, θα αποφασίσετε αν οι εκλογές είναι σύνομη πράξη και αν είναι σωστή? Ψήφισαν οι Έλληνες μετά τα τέμπη. Και λέτε εσείς όχι, δεν νομιμοποιείται η κυβέρνηση. Γιατί? Γιατί θέλετε να πάτε να παριστάνετε τους πρωθυπουργούς που στείλατε τον αμόρφωτο καταληψία, τον Πανίβλακα να πάει στις πρέσπες και είχαμε πολιτικό από την κυβέρνηση που λέει και να χάσουμε μερικά νησιά δεν πειράζει. Να χάσουμε από τους Τούρκους εννοούσε. Και πάτε εσείς να βγείτε τώρα στις πλατείες να τους ξανά υποστηρίξετε. Δεν θα έρθουμε μαζί σας και θα σας σταματήσουμε. Και εγώ μπαίνω μπροστά για να ξέρουν οι άνθρωποι που είναι νουνεχείς, που είναι λογικοί, που είναι τίμοι, που είναι καθαροί, που αγαπάνε την αλήθεια, που αγαπάνε το φως, το καλό, ότι πρέπει να βγουν μπροστά να σας σταματήσουν. Δεν μπορεί να καταστρέφετε την πατρίδα μας μπροστά στα μάτια μας. Έχετε το κακό να το φάτε στα σπίτια σας και στα καφενεία σας. Δεν θα το μοιράσετε στην Ελλάδα και στην ανθρωπότητα. Σας αρέσουν, δεν σας αρέσουν? Θέλει αλλαγή η Ελλάδα? Εντάξει, είμαι ο πρώτος που θα το πω αυτό, εννοείται. Είδα τους Έλληνες πολιτικούς στη Βουλή, πέρα από δύο πολιτικούς, μία γυναίκα της Νέας Δημοκρατίας και έναν από το ΣΥΡΙΖΑ. Από το ΣΥΡΙΖΑ ήταν ένας από την Ήπειρο. Η γυναίκα έμοιαζε σαν, ξέχασα, έχει σχέση με την υγεία, υπουργός υγείας, κάτι με την υγεία. Δεν θυμάμαι πώς σου λένε. Είναι οι μόνοι που μπορούσαν να αρθρώσουν ένα λόγο, βέβαια ήταν γενικόλογοι, αλλά είπανε κάτι χωρίς να έχουν το χαρτί. Όλοι οι άλλοι πολιτικοί που είδα, δεν τους είδα όλους, αλλά πολλές δεκάδες, στη Βουλή δεν υπήρχε ένας να πει πάνω από μία λέξη χωρίς να κοιτάξει το χαρτί. Πού να σας πάνε αυτοί οι άνθρωποι? Δεν ξέρουν τι έχουν μες στο μυαλό τους να μιλήσουν. Συμφωνώ ότι θέλει αλλαγή εδώ και τώρα. Συμφωνώ μαζί σας. Αλλά για να αλλάξουμε πρέπει να πάμε πιο πάνω, όχι πιο κάτω. Είναι σαν το Πρεζάκι. Απογοητεύτηκε με τη φιλενάδα του και έκανε επανάσταση και έγινε Πρεζάκι. Τα άσπασε όλα. Και τι έγινε? Κατέστρεψε τη ζωή του. Δεν πήγε πιο πάνω, πήγε πιο κάτω. Αυτό θέλετε για την κοινωνία των Ελλήνων? Και αν το θέλετε να το κάνετε εσείς, δεν θα σας ακολουθήσουμε. Εσείς που είσαστε τίμοι άνθρωποι, να μπείτε μπροστά, να τους σταματήσετε με κάθε τρόπο. Γιατί αυτοί καταστρέφουν τη χώρα μας μπροστά στα μάτια μας. Να αλλάξουμε για να πάμε πιο πάνω, όχι πιο κάτω. Όταν έγινε το μάτι, το προηγούμενο ατύχημα, γιατί αυτό το κράτος, αφού είχε βγει πυροσβεστική και έκλεισε τον κεντρικό δρόμο να μην περάσουν τα αυτοκίνητα. Καταλάβει, για έγκλημα μιλάμε τώρα. Αυτό είναι έγκλημα, δεν είναι ατύχημα. Γιατί φεύγαν οι άνθρωποι να σωθούν και τους έκλεισε η πυροσβεστική και τους έστειλε μες στα οικόπεδα και στα χωράφια. Έγινε αυτό το τραγικό ατύχημα. Δεν βγήκαν οι άνθρωποι στις πλατείες να καταδικάσουμε, ακόμη και το Σκουπίδι, τον Τσίπρα. Δεν βγήκαν γιατί είναι πιο σοβαροί οι άνθρωποι. Τώρα, επειδή υπήρχε ένα ατύχημα, λέει θα αλλάξουμε την κυβέρνηση γιατί έτσι μας αρέσει. Όχι, την έχουν ψηφίσει οι Έλληνες. Δεν μπορείτε. Εδώ έχουμε απόδειξη ότι αυτοί οι βλαμμένοι δεξιοί, το λέω αλήθεια το βλαμμένοι, είναι καλύτεροι από εσάς. Γιατί είσαστε πιο κάτω από τους βλαμμένους. Είσαστε τελειωμένοι πολίτες όσοι πάτε στις πλατείες. Ξέρω ότι θα επισύρω τη μήνυ, τον θυμό και την οργή των αριστερών, αλλά μου είναι αδιάφορο. Γιατί? Αυτή είναι η αλήθεια. Και η αλήθεια είναι διαχρονική αξία. Στο μέλλον θα ακούνε εμένα, δεν θα ακούνε εσάς. Θα λένε αυτός να μας το εξήγησε τι συμβαίνει. Αυτή είναι η αλήθεια. Φίλοι μου, εγώ δεν είμαι εδώ για να καταδικάζω τους ανθρώπους, γιατί αυτή είναι η μοίρα των ανθρώπων. Η Ελλάδα με αριστερόφρονες πολίτες είναι καταδικασμένη. Αυτή είναι η μοίρα της. Τελειώνει, δεν μπορεί να το αλλάξει αυτό. Αλλά υπάρχουν άνθρωποι που έχει το σύν Αθηνά και Χειρακίνη, που βρίσκονται μέσα στη λέλαπα αυτή της βλακείας, της ανοησίας, της δίθεν οργής, του ψευτοθυμού κλπ. Που μπορεί να σωθούν. Αυτοί που μπορούν να σωθούν είναι αυτό που λέω εγώ, σύν Αθηνά και Χειρακίνη. Εσείς ακούστε με φίλοι μου, θα σας πω. Πάρτε ένα μπαλτά, ένα μαχαίρι, ένα τσεκούρι, ένα πριόνι, ένα κόφτη, κάτι και κόφτε τις αλυσίδες που σας συνδέουν με την αριστερά. Όποιος κόψει τους δεσμούς με την αριστερά, την ίδια στιγμή θα αισθανθεί σαν ένα μπαλόνι μέσα στη θάλασσα. Θα αισθανθεί ότι πάει πιο ψηλά στον ουρανό. Θα απελευθερωθεί από τα δεσμά που έχουν αυτοί οι άνθρωποι. Αυτοί οι άνθρωποι είναι η ζωή τους, όλοι οι αριστεροί. Να παλεύουν, δεν ζουν, παλεύουν.
Δεν ζουν, αγωνίζονται. Το λένε οι ίδιοι. Αγωνιζόμαστε καθημερινώς. Πήγαινε στο ρίγκ να παλέψεις, ρε φίλε. Εμείς ζούμε τη ζωή μας. Εγώ τώρα που μιλάω ήρθα από τη θάλασσα. Για παράδειγμα, είχα πάει για μπάνιο. Ζήστε λίγο. Αυτοί δεν μπορούν. Κόφτε τους δεσμούς με την αριστερά. Αμέσως αυτό βάζει το χέρι στο Ευαγγέλιο. Θα πάτε πιο πάνω. Αμέσως. Αλλά να το παραδεχτείτε μέσα σας. Έτσι το καλό από εδώ και θα δείτε ότι την ίδια στιγμή θα πάτε προς τα πάνω. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα που έχει φτάσει ο πολιτισμός μας. Εγώ τώρα είμαι με την Αμερική, επειδή είναι κόντρα στο δημόσιο, σαφώς είμαι με την πλευρά των Ηνωμένων Πολιτειών. Ο Τραμπ και όσοι είναι αυτοί οι πλούσιοι, αυτοί ο Μάσκ, αυτοί. Είμαι στο πλευρό τους, γιατί τα βάζουμε το δημόσιο. Έχει μια λεπτομέρεια. Γίνεται δικαστήριο στη Γαλλία και καταδικάζεται ο Δήμος γιατί στις γιορτές των Χριστουγέννων, τώρα στις τελευταίες γιορτές, είχε βάλει φάτνη των Χριστουγέννων και ενοχλούσε τους μουσουλμάνους. Και καταδικάστηκε ο Δήμαρχος στη Γαλλία, τώρα που μιλάω. Αυτό είναι το επόμενο βήμα της αριστερίλας για εδώ. Το επόμενο βήμα είναι να καταστραφεί ο δυτικός πολιτισμός. Γιατί οι αριστεροί δεν ξέρουν ούτε τι είναι ο πολιτισμός, ούτε που πάμε. Έχουν μια υπέρμετρη ιδέα για την δημοκρατία και σου λέει αφού είμαστε ίσοι απέναντι στο κράτος, έχω εγώ το δικαίωμα να βγαίνω να τα σπάω, να καταδικάζω το Δήμο ή την Εκκλησία γιατί έβαλε φάτνη σε δημόσιο χώρο. Και απ' την άλλη η Ουκρανία πάει και γκρεμίζει τις μονές, πάει και δέρνει κυριολεκτικά, ξυλοφορτώνει τους καλόγερους γιατί είναι με το καθεστώς της πρώην Σοβιετικής Ένωσης, πρώην Ρωσίας κλπ. Δηλαδή ανήκουν στη Μόσχα και εκεί πάνε και δεν λένε λέξη. Πάλι είναι θρησκευτική παραβίαση των πεποιθήσεων και εκεί δεν λένε λέξη. Εδώ δεν βλέπετε ότι καταστρέφεται ο πολιτισμός. Αυτοί που είναι στις πλατείες τον καταστρέφουν. Αυτοί είναι αυτοί οι άνθρωποι που φέρνουν την καταστροφή. Είναι ένοχοι. Δεν έχουν απλή ευθύνη. Σας έδωσα ένα παράδειγμα. Να πάει τώρα ένας Δήμος και να τον. Αυτό θα έρθει στην Ελλάδα. Είναι κοντά να τον καταδικάσουμε γιατί έβαλε φάτνη. Και χριστιανός να μην είσαι, είναι χριστιανική χώρα. Τελειώνει. Δεν σου αρέσει στην πατρίδα σου. Πληρώνετε ανθρώπους όπως είναι ο Τσίπρας, ο Κουτσούμπας, η Ζωούλα, η αγάμητη θυγατέρα, ξέχασα πώς τη λέμε. Η Κανέλη. Δεν τους ξέρω όλους αυτούς που πληρώνετε. Όλη τη λέλαπα της αριστεράς τους πληρώνετε. Γιατί? Πληρώνουμε τους ανθρώπους που είναι πιο πάνω. Γιατί είναι οδηγοί. Αυτοί είναι πιο κάτω. Δεν μπορείς εμένα μου πούνε αυτούς να πάω να μιλήσω. Αν μου πει ένας πει να μιλήσει με αυτούς τους ανθρώπους, θα σου δώσουμε 10.000 ευρώ, ξέρω, θα σου πάρουμε ένα αυτοκίνητο. Δεν θα πάω. Θα είναι προσβολή για το πνεύμα μου. Είναι μπάζα εκεί κάτω. Εσείς τους πληρώνετε. Πώς τους λένε κάτι εκπομπές, ο Λαζόπουλος, ξέρω εγώ. Κάτι τέτοιο, κάτι άλλο από τη Θεσσαλονίκη, κάτι μουτρωμένοι, ξέχασα πώς τους λένε, τα μπάζα. Βγαίνουν στην τηλεόραση και τους πληρώνετε. Γιατί? Είσαστε πιο κάτω από αυτούς. Αυτούς που βλέπετε στην τηλεόραση που είναι για φτύσιμο, είσαστε πιο κάτω. Τους έχετε κάνει αστέρια, μπαίνετε στο σπίτι. Ο Κανάκης, τώρα μην κάτι που λέει ο Θεσσαλονίκης. Αυτοί πρέπει να απαγορευτούν δια νόμου. Είναι μοχθηρά πνεύματα. Γλίτσες, κακία, μοχθηρά πνεύματα. Και εσείς τους πληρώνετε, δηλαδή είσαστε πιο κάτω. Πού πάτε? Πού πάτε? Έρχονται τώρα και λένε τα τέμπη έγινε εκείνο. Μα όταν θέλεις να κάνεις κάτι, πας πριν. Για να το επιλύσεις, να μην γίνει. Τώρα που έχει γίνει πάτε να πείτε τι. Θα λύσετε τι, αυτό που έχει γίνει? Θα ζωντανεύσετε τους νεκρούς ή θα κάνετε? Δεν μπορεί να κάνει τίποτε. Αυτό που έχει γίνει, αν δεν αλλάξετε οι αριστερόφρονες, να πάτε προς τα δεξιά, όχι δεξιά στη Νέα Δημοκρατία. Καλά, οι αριστεροί πηγαίνετε στη Νέα Δημοκρατία. Δεξιά από τη Νέα Δημοκρατία, αν δεν πάτε εκεί, τέτοιες τραγωδίες, τέτοιες στιγμές που είναι τραγικά ατυχήματα, αυτά που λέτε εσείς εγκλήματα, γιατί υπάρχει μια εγκληματική έννοια μέσα σε τόσο τραγικά ατυχήματα, μόνο που εσείς συμμετέχετε, είσαστε συνένοχοι. Αυτοί που βγαίνετε στις πλατείες. Αυτά θα ξανασυμβούν, μην έχετε αμφιβολία και πάλι θα τρέχετε. Μόνο όταν πάμε, όχι γιατί η δεξιά, δεν σημαίνει ότι η ακροδεξιά θα λύσει τα προβλήματα, αλλά τουλάχιστον θα πάει στη συντήρηση, γιατί η συντήρηση συντηρώ τις αξίες, συντηρώ τη δημοκρατία, συντηρώ τη θρησκεία, συντηρώ την οικογένεια, συντηρώ τον όρο μητέρα. Μην το χάσουμε αυτό, γιατί όσο το χάνετε αυτό, αυτά τα ατυχήματα θα γίνουν χειρότερα και στο τέλος θα αρχίσουν καθοριστικά εδώ μέσα να παίζουν καθοριστικό ρόλο οι μουσουλμάνοι και θα βάζετε φάτνες και θα πληρώνετε πρόστιμο. Αυτό θα γίνει. Είναι αγανακτισμένοι αυτοί στις πλατείες γιατί είναι συνένοχοι, γι' αυτό έχουν μια κακία μέσα τους. Οι ίδιοι ξέρουν ότι είναι συνυπεύθυνοι, γι' αυτό έχουν θυμό. Εγώ δεν έχω θυμό για μια τραγωδία όπως είναι στα τέμπη, έχω λύπη, έχω θλίψη. Γιατί λυπάμαι τους ανθρώπους που φύγανε. Αυτοί γιατί έχουν θυμό? Γιατί είναι συνυπεύθυνοι και τους βγαίνει αυτή η κακία και η επιθετικότητα. Να το ξεκαθαρίσουμε. Πήγατε, ψηφίσατε να πάνε στις πρέσπες. Θα σας δώσω ένα κλειδί, φίλοι μου,
Για να ξέρετε τι πρέπει να γίνει, τι λέω εγώ με το δικό μου το μυαλό. Πάμε από τον ουρανό να το δούμε. Ξανά, όσοι το έχετε ξεχάσει πώς ξεκίνησα το βίντεο. Έχετε δύο κλειδιά, τα οποία είναι καθοριστικά. Κοιτώντας το παρελθόν, μπορείτε με άνεση, όσοι είσαστε σοβαροί άνθρωποι, καλοί άνθρωποι, λόγοι άνθρωποι, αγαθοί άνθρωποι, τίμοι, φωτεινοί, έχετε ένα μέτρο για το παρελθόν. Όσοι έχουν ψηφίσει τις πρέσπες, όσοι συμμετείχαν στις πρέσπες, όσοι είχαν τα μέσα και δεν έγραψαν για τις πρέσπες τίποτε, αυτοί είναι ανθέληνες. Δεν επιτρέπεται να τους ψηφίσετε ή να τους βλέπετε στις τηλεοράσεις, στα κανάλια ή οπουδήποτε. Έχετε ένα κλειδί πώς θα τους ανακαλύψετε. Έρχεται ένας και λέει να σε ψηφίσω. Ήσουν στις πρέσβες με το ΣΥΡΙΖΑ, ούστα από εδώ κοπρίτη. Έχετε μέτρο. Εδώ σας δίνω ένα μέτρο. Για το μέλλον τι θα γίνει. Γιατί πολλοί νεότερα παιδιά τέτοια θα έχουμε ένα άλλο μέτρο. Θες να απολύσουμε και να πάμε σε αξιολόγηση στο δημόσιο? Όχι, ούστα από εδώ. Έχετε δύο μέτρα. Το διώξιμο των κοπριτών του καρκινώματος από το δημόσιο και η αξιολόγηση στο δημόσιο. Είναι ένα καθοριστικό μέτρο για το μέλλον. Για το παρελθόν, ήσουν στις πρέσβες, ούστα από εδώ. Αυτό σας λύνει τα χέρια. Αυτό που είπα, κόφτε τους δεσμούς με την αριστερά. Ξέρω η αριστερά θα μου επιτεθεί τώρα. Ούτε και με βλέπουνε, γιατί σου λέμε τον βλέπουμε, δύναμη του δίνουμε. Αλλά εσείς που με βλέπετε, που είσαστε αριστεροί, συν Αθηνά και χείρα κίνη. Κινήστε εσείς μόνοι σας το χέρι σας να φύγετε από αυτή τη βλακεία που ζουν αυτοί οι άνθρωποι. Δεν έχουμε έρθει εδώ να παλεύουμε και να αγωνιζόμαστε. Εδώ έχουμε έρθει για να ζήσουμε τη ζωή μας. Έχουμε αξίες, τις έχουμε κληρονομήσει από τους πρόγονούς μας, τις έχουμε διδάξει στην ανθρωπότητα, θα τις ακολουθήσουμε. Και όπου χρειάζεται καινοτομία θα πάμε. Αλλά θα πάμε τώρα στην αριστερίλα, πάμε να καταστρέψω τα αρχαία για να ρίξω πέτρες. Είναι δυνατόν αυτό? Έχω διάφορα χαρτάκια, φίλοι μου, για να έχω μια ιστορία. Δεν θα συνεχίσω άλλο. Γιατί όταν μιλάω για ένα τέτοιο θέμα θυμώνω και δεν θέλω. Θέλω να είμαι πάντα νυφάλιος είμαι, αλλά με στενοχωρεί αυτό. Κάπως με κάποιο τρόπο μου έρχεται να βάλω τις φωνές. Δεν είναι ωραίο αυτό. Επειδή πολλοί θα πούνε, μεθάνει αυτά που λες εσύ είναι υπερβολές, πολλοί θα πούνε θα συμφωνήσουν, το ξέρω. Αλλά η αριστερή όλοι θα πει, α, τι βλακίες λες και αυτά που λες δεν στέκουν ή στέκουν εν μέρει, αλλά δεν καταλαβαίνεις κάτι βαθύτερο που καταλαβαίνουμε εμείς κλπ. Φίλοι μου, για να βάλω τον εαυτό μου στη σωστή θέση, γιατί εγώ δεν μιλάγα ποτέ δημόσια, μόνο του έγινε αυτό. Ξεκίνησα τα βίντεο στο Facebook και ξαφνικά ο κόσμος έρχεται και τα βλέπει. Τι να κάνω? Επειδή πολλοί λένε τι λέει αυτός, δεν ξέρει τι λέει κλπ. Πάμε στον ουρανό. Έχω κάνει κάποια ερωτήματα για να οριοθετήσω τον κόσμο των Ελλήνων αλλά και την παγκόσμια κοινότητα. Για να δείξω τι σημαίνει εσωτερικός άνθρωπος και τι σημαίνει ο κοινός άνθρωπος, ο κοσμικός άνθρωπος, αυτό που είναι η κοινωνία των Ελλήνων. Έχω ρωτήσει πώς και γιατί οι Έλληνες ανακάλυψαν την δημοκρατία. Ένα απλό ερώτημα, έπρεπε οι Έλληνες να το έχουν απαντήσει. Δεν είναι γνωστό, μην πείτε στο Wikipedia, έπρεπε να το έχετε βρει. Έχω ρωτήσει ποιος είναι ο πρώτος ιστορικός. Μην πείτε στο Wikipedia, αφήστε τον Ηρόδοτο το Θουκυδίδη. Ποιος είναι ο πρώτος ιστορικός? Γιατί η Ήρα μισή υπέρμετρα τον Ηρακλή? Τι έχει πάρει ο Νεύτων, που είναι σταθμός στο δυτικό πολιτισμό, στις δυτικές επιστήμες, από την Ελλάδα? Τι έχει πάρει ο Νεύτων? Δεν το έχετε απαντήσει. Είπα, τι έχει πάρει ο Νταβίντσι από την Ελλάδα? Ο Λεωνάρντο Νταβίντσι. Δεν έχετε απαντήσει. Είπα, τι έχει πάρει ο Αϊνστάιν, που τα έχουν πάρει από την Ελλάδα? Βέβαια θα μου πεις, κύριε Μπεθάνη, εσύ μπορεί να λες τα βλέπεις από τον ουρανό? Δεν μπορούμε. Είναι όμως ένα βήμα έξω από την ανθρώπινη γνώση. Δεν σημαίνει ότι τα ξέρουν τα άλλα πανεπιστήμια. Αυτό ισχύει στην παγκόσμια κοινότητα. Αλλά σας έχω δώσει το στίγμα για το ποιος είναι ο άνθρωπος που μιλάει, γιατί αυτές είναι απαντήσεις απλές για εμένα. Δεν τίθεται ούτε ως ερώτημα. Και για το τι πρέπει να κάνετε. Δηλαδή, δεν μιλάει εδώ ένας άνθρωπος που είναι δεξιός, αριστερός. Εδώ μιλάει, είπαμε, ο άνθρωπος με το ανώτατο αξίωμα, ο Ελληνπολίτης. Φίλοι μου, τα είπα λίγο, όχι θυμωμένα. Τα είπα με μια ταχύτητα, γιατί έχω μαζέψει ενέργεια. Έβλεπα τους ανόητους στη Βουλή που δεν ξέρουν να μιλήσουν. Και λέω: κοίτα, αυτοί οι άνθρωποι τώρα θέλουν να λύσουν προβλήματα. Και οι άλλοι έξω από τη Βουλή σπάνε τα αρχαία μάρμαρα να πετάξουν πέτρες στην αστυνομία. Και οι άλλοι λένε: τις πέτρες τις πετάει η αστυνομία στην αστυνομία. Δηλαδή, πού πάτε? Πού πάτε? Σπάστε τους δεσμούς με την αριστερίλα, με την πόχα της αριστεράς. Κόψτε τις αλυσίδες που σας συνδέουν με κάθε τι αριστερό. Αριστερή πτέρυγα Πασόκ, ΣΥΡΙΖΑ, οι προδότες των Πρεσπών, ΣΥΡΙΖΑ αυτοί με οι τελευταίοι κομμουνιστές στον πλανήτη, το ΚΚΕ και όλες οι παραφιάδες. Πετάχτε τους στα σκουπίδια και αφήστε τις πλατείες. Αν θέλετε να κάνετε μνημόσυνο για τα παιδιά στα Τέμπη, πηγαίνετε στην Πάρνηθα στα Καμένα να φυτέψετε, να το πείτε δάσος Τέμπη.
Πηγαίνετε στον ημιτό που δεν έχει φυτευτεί εκτός κάτω-κάτω, φυτέψτε να πείτε τέμπη. Κάντε κάτι θεάρεστο, κάντε κάτι αγαθό. Μαζέψτε λεπτά να πάτε στις φυλακές, να πάτε σε ιδρύματα κλπ. Αφήστε τις πλατείες, γιατί οι πλατείες δεν οδηγούν πιο πάνω. Θα μπορούσαν να οδηγήσουν αν είχατε ένα αίτημα να αλλάξει ο Πρωθυπουργός, να έρθει ένας καλύτερος. Αυτό δεν το έχετε. Άρα τι πάτε στην πλατεία, να μας πείτε πάμε πίσω. Φίλοι μου, ελπίζω να φώτισα τον κόσμο σας. Ελπίζω. Ευχαριστώ.